happy customers is the best thing for us. Hi, I am George. Hi, I'm Vasilis and we are the owners of Four Seasons Beer. Το κατάστημά μας ονομάζεται Four Seasons, οπότε κυνηγάμε τις εποχές. Η βασική μας λογική και αξίες έχουν να κάνουν με το να βρίσκουμε προϊόντα σπάνια, ιδιαίτερα και με ποιοτικά χαρακτηριστικά. Οπότε η καρδιά του καταστήματος είναι τα φρούτα και τα λαχανικά. The idea started from our family. We're a six-member family. And since childhood, we had our father providing us organic products. Οπότε το ίδιο ήταν όταν ξεκίνησε και το μαγαζί. Ήταν ένα μωρό που ήταν πάρα πολύ μικρό, είχαμε πολύ λίγες επιλογές. Οπότε θεωρώ μετά από 20 χρόνια εδώ που φτάσαμε, έχουμε κάνει έναν ενήλικα, έναν όριμο πλέον, ένα όριμο περιβάλλον, το οποίο έχει όλες τις επιλογές. One of our core business parts is to support small producers, and they do their job fantastically like no other can. The Volt partnership started around 5 to 6 years ago, and we are very happy for that choice. The thing that I am most proud of, first of all, is that I'm still here and I'm growing. Το βασικότερο κομμάτι της δουλειάς μας είναι να μπορούμε να συγκεντρωθούμε σε αυτό που κάνουμε και το να έχουμε ένα συνεργάτη που μπορεί να παραδώσει on time, on demand, είναι κάτι απαραίτητο έτσι ώστε και εμείς να μην γίνουμε ειδικοί στις μεταφορές, ώστε να συνεχίζουμε να επενδύουμε στην ομάδα μας και στα προϊόντα μας. Οπότε αυτό που είδαμε είναι ότι και νέοι πελάτες ήρθανε και παλιοί πελάτες ξαναθυμηθήκανε το Four Seasons που τους εξυπηρετεί πλέον μέσω της Volt. Αλλά αυτό που βλέπω οργανικά είναι ότι και οι δύο μεγαλώνουμε μαζί. Partners are like family. They grow through time together.